και δεν πιστεύουν οι αμυντικοί της Ρεάλ αυτό που βλέπουν. 2 γκολ λοιπόν για την ΑΕΚ. Παλιά του Τσάρτα, κεφαλιά 3-1 για την ΑΕΚ ο Νικολαίδης. Είναι εκπληκτικό. Στο 28 η παλιά του Τσάρτα ήταν ονειρώδης. Η κεφαλιά του Νικολαίδη απίθανη. Ένα γκολ ποίημα για την ΑΕΚ στο 28. 3-1. Νομίζω ότι αυτό που βλέπουμε απόψε πρέπει κάποιος να τσιμπηθεί για να πιστέψει ότι συμβαίνει. Η Ρεάλ δεν έχει παίξει με όλα τα αστέρια σχεδόν πουθενά φέτος, διότι ο Ζιντάν μόλις στο Βαγιαδολίδ έπαιξε πρώτο παιχνίδι στο Ισπανικό πρωτάθλημα. Υπάρχουν παιχνίδια πολλές φορές που η Ρεάλ ξεκουράζει κάποιον παίκτη ή αφήνει κάποιον έξω. Σήμερα, με εξαίρεση τον Ρονάλντο που επαναλαμβάνω δεν έχει κάνει ακόμα τον ντεμπούτο του με τη Ρεάλ, και τον Ιέρο που είναι πλέον σε αυτή την ηλικία που δεν μπορεί κάποιος να τον υπολογίσει ότι είναι αναντικατάστατος τέλεχος. Όλοι οι υπόλοιποι είναι εδώ, και όμως η ΑΕΚ εδώ με την εκπληκτική κεφαλιά του Νικολαίδη μπαίνει 3-1 μπροστά στο σκορ πριν συμπληρωθούν 30 λεπτά στο παιχνίδι. Είναι εκπληκτικό.